Γεια χαρά! Στο βίντεο αυτό θα δούμε 4 νέα προϊόντα της εταιρείας Pathos κατασκευασμένα από νεοπρέν. Έχουμε εδώ πέρα λοιπόν το βάρος πλάτης σε χρώμα παραλλαγής. Έχουμε ένα κάθισμα αυτοκινήτου και αυτό σε χρώμα παραλλαγής. Και έχουμε την αντρική στολή Ultra Camo και τη γυναικεία στολή Ultra Lithos. Από πού να ξεκινήσουμε? Ας δούμε πρώτα το κάθισμα του αυτοκινήτου, το οποίο είναι κατασκευασμένο από υλικό φόδρα ξυρισμένο. Το ανοίξουμε να το δούμε και βλέπουμε εδώ πέρα έχει ένα μεγάλο λογότυπο Pathos. Στο πάνω του μέρος κάνει ένα γύρισμα, σαν κουκούλα δηλαδή, το οποίο θα κάτσει πάνω στο μαξιλάρι του καθίσματός μας και θα τοποθετηθεί με τέτοιο τρόπο ώστε να προφυλάξει το κάθισμα από το να βραχεί αν χρειαστεί να μπούμε μέσα στο αυτοκίνητο φορώντας τη στολή η οποία θα είναι βρεγμένη. Ωραίο υλικό, γυαλιστερή η εξωτερική της φόδρα, έχει μεγάλο μέγεθος που σημαίνει ότι κάθε κάθισμα δηλαδή θα το καλύψει ακριβώς και όπως βλέπετε θα το τυλίξω και θα το βάλω μέσα στην τσαντούλα με την οποία έρχεται που είναι ένα διχτάκι και το οποίο θα βοηθήσει λίγο να στεγνώσει, θα κρατήσει κάποια υγρασία δηλαδή. Αν και καλό είναι, θα έλεγα, μην το αφήσουμε μέσα εδώ να στεγνώσει, καλό είναι να το στεγνώσουμε κάπου, αν το βρέξουμε και μετά να το τυλίξουμε και να το βάλουμε στην θήκη του. Ωραίο προϊόν, έχω μέσα στο αυτοκίνητο, πίσω στο χώρο της ρεζέρβας, έχω μονίμως ένα τέτοιο κάθισμα αυτοκινήτου και αν χρειαστεί, στο ψάρεμα ή ακόμα και σε κάποια άλλη, π.χ. ας πούμε και το καλοκαίρι που φοράς ένα βρεγμένο μαγιό, είναι μια καλή λύση, γρήγορη. Η τιμή λιανικής το 2026 είναι στα 57 ευρώ. Είναι ένα σχετικά ακριβό θα έλεγα προϊόν, αλλά σίγουρα θα βοηθήσει να προστατεύσουμε το σαλόνι του αυτοκινήτου. Μετά πάμε να δούμε το νέο βάρος πλάτης, κατασκευασμένο και αυτό από νεοπρέν, από το ίδιο μαλακό νεοπρέν, το οποίο ωστόσο είναι διπλόφοδρο. Εξωτερικά έχει αυτή την πολύ ωραία μαλακιά και γυαλιστερή λίκρα, όπως είχε και το κάθισμα του αυτοκινήτου. Απλά αυτό είναι διπλόφοδρο και κατασκευασμένο με τέτοιο τρόπο. Έχει εδώ πέρα τον ημάντα, τον οποίο αυξομειώνοντας θα ταιριάξει σε όλα τα μεγέθη, άσχετα το πόσο χοντρή στολή φοράμε, και το οποίο έχει 4 εξωτερικές θήκες με τρύπα, μέσα στις οποίες μπορούμε να βάλουμε αντίστοιχα 4 κιλά. Το ωραίο αυτού του βάρους, έτσι όπως το πιάνω στα χέρια μου, είναι ότι στο εσωτερικό του υλικό, στον κορμό του δηλαδή, δεν έχει το ίδιο υλικό που έχει εδώ πέρα, το οποίο το βλέπω έτσι ένα λεπτό σχετικά τριάρι νεοπρέν. Εδώ πέρα στο κέντρο του έχει χοντρό νεοπρέν, το οποίο βοηθάει λίγο καλύτερα στο πώς θα κάτσει στο σώμα και πόσο άνετα θα ακουμπάνε τα βαρύδια στην πλάτη μας μετά από αρκετή ώρα. Έξυπνη διαφοροποίηση, πρέπει να πω ότι συνήθως τα βάρη που έχω στο μυαλό μου και έχω δει έχουν το ίδιο υλικό. Το συγκεκριμένο έχει αυτή τη διαφοροποίηση και μέσα στη συσκευασία του βλέπουμε και ένα κομμάτι λαστιχόσκηνο, το οποίο θα μπορέσουμε με κάποιο τρόπο να το δέσουμε στο κάτω του μέρος, έχει ένα πλαστικό D-ring και θα μπορέσουμε να το ασφαλίσουμε στη ζώνη μας, ώστε κατά την κατάδυση να μην μετακινείται και μας έρχεται στο κεφάλι. Κλασικό βάρος πλάτης με αυτή τη μικρή διαφοροποίηση του πιο χοντρού υλικού στον κορμό του, με τους ημάντες που θα μπορέσουμε να το αυξομοιώσουμε για κάθε σωματότυπο και η τιμή του συγκεκριμένου βάρους στον τιμοκατάλογο του 2026 είναι στα 42 ευρώ, μια κανονική θα έλεγα τιμή. Και να περάσουμε στις στολές, η οποία όπως βλέπετε στολή η Camo είναι στο ίδιο χρώμα, έχει το ίδιο μοτίβο, πράσινη παραλλαγή με έτσι ένα σχετικά μαύρο ανοιχτό θα έλεγα σχέδιο, ωραίο σχέδιο, μου αρέσει. Η στολή που έχω στα χέρια μου είναι χοντρή, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι 8 χιλιοστά, ωστόσο η συγκεκριμένη στολή φέτος το 2026 κυκλοφορεί μόνο στα 5 χιλιοστά και η οποία είναι κατασκευασμένη από υλικό, όπως βλέπετε, εξωτερικά φόδρα και εσωτερικά είναι ξυρισμένο
με διαφοροποίηση εδώ στη μέση που είναι διπλόφοδρο υλικό, γιατί εδώ πέρα όπως καταλαβαίνετε οι στολές ευθύρονται περισσότερο. Έχει ένα κούμπομα πλαστικό, ωραίο κούμπομα, να πω την αλήθεια τα προτιμώ αυτά τα κουμπώματα από τα άλλα κουμπώματα με τα σκηνάκια, τα οποία βέβαια και αυτά έχουν τα πλεονεκτήματά τους. Αυτά μου φαίνονται λίγο πιο σταθερά, δεν ξέρω, μπορεί να είναι και η ιδέα μου. Ωραία στολή, βλέπουμε έχει τα τελειώματα στα μανίκια και στην κουκούλα τελειώνει με μαλακό λίο υλικό, ώστε να στεγανοποιεί ακόμα καλύτερα το σημείο. Βέβαια όπως είπαμε είναι εξυρισμένη, αλλά είναι ωραία τελειώματα αυτά, πολύ μαλακά. Βλέπουμε εδώ πέρα στους αγκώνες και στο επιστήθιο ωραίο αντιλουστικό υλικό, το οποίο θα κρατήσει το όπλο ώστε να μην μας γλιστρήσει και αντίστοιχα θα προστατεύσει τους αγκώνες. Και το παντελόνι της στολής, το οποίο δεν το έχω μαζί μου, φαντάζομαι θα έχει ακριβώς το ίδιο στα γόνατα για προστασία. Μια πολύ ωραία στολή και βλέπουμε εδώ πέρα στο πατρόν της ότι στην κουκούλα, στο σημείο του αυτιού, στο εσωτερικό μέρος το υλικό είναι διπλόφοδρο, έχει την ίδια παραλλαγή, απλά είναι διπλόφοδρο, ώστε να μην κολλάει στο αυτί, να αποφύγουμε κάποιο είδους τραυματισμό. Δεν μου έχει τύχει ποτέ κάτι τέτοιο, ωστόσο καταλαβαίνω για ποιο λόγο μπορεί κάποιος να βάλει διπλόφοδρο υλικό στο αυτί. Στο πίσω μέρος έχει το λογότυπο, το πάθος με λευκά γράμματα. Αν και θα έλεγα ότι είναι αρκετά μικρό, θα το ήθελα μεγαλύτερο, ώστε να μπορεί κάποιος να μας βλέπει από πιο ψηλά. Ωραίο υλικό, ελαστικό, ωραία η εξωτερική φόδρα, δηλαδή μου αρέσει και το χρώμα της, μου αρέσει και η υφή της, είναι έτσι αυτή η λίκρα η γυαλιστερή, η οποία έχει συν της άλλης και τη δυνατότητα να στεγνώνει πιο γρήγορα από την κλασική φόδρα και στο μυαλό το δικό μου δίνει και μια μεγαλύτερη ελαστικότητα. Ωραία μαλακιά στολή και αντίστοιχα βλέπουμε εδώ πέρα σε 5 χιλιοστά, δηλαδή στα χιλιοστά που κυκλοφορεί και η αντρική, η πράσινη παραλλαγή, βλέπουμε τη γυναικεία τη λίθος, η οποία έχει, όπως λέει και το όνομά της, έναν χρωματισμό της πέτρας, να το πω έτσι, αντίστοιχο υλικό και εδώ πέρα στα 5 χιλιοστά καταλαβαίνουμε ακόμα καλύτερα την ελαστικότητα του υλικού. Για την ακρίβεια 5 χιλιοστά είναι, εμένα μου φαίνεται ότι είναι πιο λεπτή από την αλήθεια. Ναι, το γράφει εδώ πέρα 5 χιλιοστά, ωραία, πολύ ελαστική στολή, μαλακιά και η συγκεκριμένη είναι κομμένη σε γυναικείο πατρόν, αντίστοιχα με ένα κούμπομα και αυτή, με διπλόφοδρη φάσα εδώ πέρα στη μέση και τα ίδια τελειώματα εδώ πέρα, το ίδιο φινίρισμα με λίο υλικό και το ίδιο αντίστοιχο διπλόφοδρο υλικό στο αυτί. Το λογότυπο εδώ πίσω της εταιρείας στην κουκούλα και εδώ το έχει το λογότυπο στην κουκούλα, το κόκκινο ψαράκι και πάλι με το ίδιο λευκό λογότυπο τα γράμματα στο πίσω μέρος του σακακιού. Ίδια αντιλουστική προστασία στους αγκώνες, αντίστοιχο επιστήθιο, το οποίο ναι, δεν είπαμε νωρίτερα. Η προστασία που μας δίνει το επιστήθιο δεν είναι μόνο η αντιλουστική εδώ πέρα προστίκη. Εσωτερικά έχει άλλο υλικό και μάλιστα στο σχήμα του ψαριού, του λογότυπου δηλαδή της εταιρείας. Έχει δηλαδή έξτρα εσωτερικό επιστήθιο που εμένα προσωπικά μου αρέσει πολύ περισσότερο το εσωτερικό επιστήθιο παρά το εξωτερικό, ακριβώς γιατί υπάρχει εδώ πέρα ένα κενό που κάνει το στήθος, έρχεται εσωτερικά και το καλύπτει, ας το πούμε, κάθεται πιο καλά ένα επιστήθιο όταν είναι κολλημένο εσωτερικά, παρά ένα επιστήθιο όταν είναι κολλημένο εξωτερικά. Η τιμή του σακακιού, γιατί μπορούμε να παραγγείλουμε ξεχωριστά το σακάκι και ξεχωριστά το παντελόνι. Το σακάκι λοιπόν στα 5 χιλιοστά είναι στα 155 ευρώ και για τα δύο μοντέλα, ενώ το παντελόνι τους είναι στα 122 ευρώ. Αντίστοιχα, οι στολές στον τιμοκατάλογο του 2026 κοστίζουν 277 ευρώ. Έχουν αρχίσει τώρα τελευταία και είναι διαδεδομένα τα γυναικεία πατρόν. Υπάρχουν δηλαδή στολές με γυναικείο πατρόν αυτού του τύπου, δηλαδή στολή ελεύθερης κατάδυσης και ψαροντούφε. Ωραίες στολές και οι δύο, ωραίο υλικό, ελαστικό και θέλω να πιστεύω ότι είναι και αρκετά ζεστό. Γενικότερα τα μαλακά υλικά έχω την αίσθηση ότι είναι πάντα πιο ζεστά υλικά και αν μπορούμε να πούμε ένα μειονέκτημα που παρουσιάζουν, θέλουν λίγο περισσότερα κιλά για να αντισταθμίσουν τη μεγαλύτερη άνοση που έχουν, ακριβώς επειδή είναι μαλακά, που σημαίνει ότι έχουν περισσότερη φυσαλίδα μέσα στο υλικό. Αυτά είναι λοιπόν τα καινούργια προϊόντα της εταιρείας Πάθος, τα δύο σακάκια Ultra Camo και Ultra Lithos, η γυναικεία δηλαδή παραλλαγή και η αντρική σε μαύρο γκρι και σε μαύρο πράσινο και αντίστοιχα σε μαύρο πράσινο χρώμα το γυλαίκο για τα βάρη πλάτης και σε αντίστοιχο γκρι χρώμα το κάθισμα αυτοκινήτου για την προστασία του σαλονιού του αυτοκινήτου. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.